Τώρα υπάρχουν δηλαδή, κύριε Ρότσκο, αυθαίρετα που δεν μπορούν να ενταχθούν στο νόμο αυτό που λέμε 4178 του 2013. Βεβαίως. Πρώτα απ' όλα, προϋπόθεση για να νομιμοποιήσεις κάτι πρέπει να σου ανήκει η γης. Άρα το πιο βασικό είναι να είναι σε δικό σου χώρο, αν είναι σε δημόσια γη, αν είναι σε ρέμα, αν είναι σε κάποιες περιπτώσεις που είναι πέραν κάθε νομιμότητας και λογικής, φυσικά και όχι. Έτσι. Ή αν υπάρχει στατική ανεπάρκεια. Δεν νομιμοποιούνται όλα. Εδώ τώρα δεν ξέρω αν υπάρχουν και άλλα πιο εξαιρετικά. Όχι, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι ποια άλλα δεν. Ναι, σίγουρα είναι και άλλα, δάση και τα λοιπά. Θα μας τα πεις. Ναι, είναι σε δάσος, σε ρέμα, όπως είπες. Είναι αν βρίσκεται σε αρχαιολογικό ιστορικό χώρο, σε παραδοσιακό οικισμό, σε κάποιο διατηρηταίο κτίριο, ετοιμόρροπο κτίριο. Φυσικά κολλάει η στατική επάρκεια που είπε ο κύριος Ρότσκος. Σε δημόσιο κτήμα, σε κοινόχρηστους χώρους πόλης, οικισμού, μέσα σε στοές, σε εκτός σχεδίου περιοχές, όταν είναι κοντά σε αγωγούς με ρεύμα υψηλής τάσης, πάνω από 150 κιλοβάτα αν θυμάμαι καλά, κοντά σε επαρχιακές οδούς δημόσιες. Αυτά. Έχει αρκετές εξαιρέσεις στο συγκεκριμένο σημείο. Τώρα θυμάμαι. Ούτως ή άλλως βλέπουμε ότι πλέον με τα φορολογικά δεν θα μείνει τίποτα έξω με το φόρο κινήτων, γιατί αρχίζουν να φορολογούνται και τα αγροτομάχια, όπου εκεί μέσα έχουμε αρκετά αυθαίρετα. Ακριβώς. Ξεκινάνε πλέον να συνδέουν τα πάντα. Εφορία, αυθαίρετα, πολεοδομία. Είναι και μια μπαίνει μια αλυσίδα. τάξη. Ακριβώς αυτό.